ορίσατε στις Γεύσεις Υγείας από την Υπεραγορά Λυσότη. Σήμερα θα σας φτιάξουμε ριζοκοφρέτες με φυσικό βούτυρο και διάφορα φρούτα. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά. Έχουμε τις ριζοκοφρέτες μας, φυσικό βούτυρο χωρίς προσθήκη ζάχαρης, σπόρους τσία για καλά λιπαρά, ω3 λιπαρά, μπανάνα, φρούτα του δάσους, φράουλες και ακτινίδιο. Πάμε να το φτιάξουμε. Παίρνουμε το φυσικό βούτυρό μας και τον τοποθετούμε πάνω στη ριζοκοφρέτα. Τώρα τοποθετούμε τα φρούτα μας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι φρούτο σας αρέσει. Μπορείτε, αν θέλετε, να χρησιμοποιήσετε σπόρους τσία για έξτρα ω3. Και φυτικές ίνες. Έτοιμο το σνακ μας. Απολαύστε το με περίπου 147 θερμίδες οι 2 ριζοκοφρέτες. Ένα σνακ πλούσιο σε αντιοξειδωτικά και πάρα πολύ θρεπτικό, ιδανικό για πριν ή μετά από μία άσκηση.